παρουσία των γυναικών σε αυτή την εταιρεία δεν είναι συμβολική. Είναι κυριολεκτικά ουσιαστική. Οι γυναίκες εδώ παίρνουν αποφάσεις, διαχειρίζονται κρίσεις, οδηγούν ομάδες, δημιουργούν αποτέλεσμα. Και πίσω από κάθε ρόλο υπάρχει μια γυναίκα που ισορροπεί πολύ περισσότερα από όσα φαίνονται. Καριέρα, ευθύνη, οικογένεια, πίεση, στόχους. Κι όμως συνεχίζει. Οι γυναίκες σε αυτή την εταιρεία εκφράζουν καθημερινά τις αξίες μας. Επιμονή όταν επιμένουν ακόμα και στις πιο απαιτητικές συνθήκες, καινοτομία όταν προτείνουν λύσεις εκεί που οι άλλοι βλέπουν εμπόδια, εξέλιξη όταν εξελίσσονται και εξελίσσουν τις ομάδες τους, ενδιαφέρον όταν η δύναμη συνδυάζεται με σεβασμό και ενσυναίσθηση. Αυτές οι αξίες δεν έχουν φύλο, αλλά μέσα από τις γυναίκες μας παίρνουν καθημερινά μορφή. Και αυτό που τιμάμε σήμερα δεν είναι μια ημέρα, είναι μια στάση ζωής που διαμορφώνει την κουλτούρα μας. Εύχομαι κάθε γυναίκα εδώ να νιώθει ότι δεν χρειάζεται να αποδείξει την αξία της, μόνο να τη ζει. Και αυτό είναι κάτι που οφείλουμε να διασφαλίζουμε. Κάθε μέρα.